Τη βυζαντινή ιστορία πολύ συχνά τη βαριόμαστε, αλλά δεν πρέπει. Έχει ένα χαρακτηριστικό που το έχουν οι καλύτερες ταινίες, τα καλύτερα κόμιξ, τα καλύτερα παραμύθια. Έχει rise and fall, άνοδο και πτώση. Ξέρεις ότι στο τέλος το Βυζάντιο θα πεθάνει. Και λες, τέρε γάμο το, αν είχαμε κερδίσει εκείνη εκεί τη μάχη, αν δεν είχε κάνει εκείνη την πατάτα ο αυτοκράτορας, τώρα το Βυζάντιο μπορεί και να ζούσε. Ένα μικρό recap. Είμαστε κάπου στο 400 μετά Χριστόν. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μετράει αντίστροφα για να δει τα ραδίκια ανάποδα. Και ένας λόγος γι' αυτό είναι το μεγάλο της μέγεθος. Το Ρωμαϊκό κράτος είναι τεράστιο. Απλώνεται από την Αγγλία μέχρι την Αραβία. Και είναι αδύνατον για έναν αυτοκράτορα να κάθεται στη Ρώμη και να ξέρει τι γίνεται στην Αγγλία ή στην Αραβία. Δεν υπάρχουν και επικοινωνίες. Ούτε email, ούτε Viber, ούτε βιντεοκλήσεις. Μέχρι να φτάσει ο αγγελιοφόρος με το άλογο από τη Ρώμη στα σύνορα και πίσω. Άρα οι Ρωμαίοι, για να έχουν καλύτερο έλεγχο των πραγμάτων, αναγκάζονται να σπάσουν την αυτοκρατορία σε δύο κράτη. Ένα για τη Δύση και ένα για την Ανατολή. Κάτι σαν το πρωτάθλημα του NBA. Άρα χρειάζονται δύο διοικητικές έδρες, δηλαδή δύο πρωτεύουσες. Δυτικά η πρωτεύουσα είναι έτοιμη. Έχουμε τη Ρώμη. Ανατολικά όμως πρέπει να βρεθεί μια νέα πρωτεύουσα. Στην Ανατολή υπάρχουν ήδη αρκετές μεγάλες πόλεις που θα μπορούσαν να παίξουν αυτό το ρόλο. Υπάρχει η Αθήνα, υπάρχει η Πέργαμος, η Αντιόχεια, η Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Κι όμως ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο Μέγας κάνει τη μεγάλη έκπληξη. Δεν διαλέγει ως πρωτεύουσα καμία από όλες αυτές. Διαλέγει ένα αρχαίο κολοχώρι στα στενά της Μαύρης Θάλασσας. Γιατί εκεί? Και για πες τώρα εσύ τι πουλάς εδώ πέρα. Έχω μετάξι από την Κίνα, έχω χουρμάδες από την Αραβία, έχω μπαχαρικά από την Ινδία, έχω και άλλο μετάξι από την Κίνα. Έχω γαρδένια από το Πήλιο, ροδάκινο από την Άουσα. Πάρε. Δεν μου λες όλα αυτά πόσο τα πουλάς εσύ. Φίλε, όλα αυτά στη Ρώμη, άμα τα πουλήσεις, σου αφήνουν και 10.000 ευρώ. 10.000 ευρώ, τέλεια. Άσε μου τους 9,5 και τι λες, θα αφήσω τις 9.500. Άι, τράβα τα βυζιά σου. Άμα σου αρέσει. Αλλιώς δεν περνάς. Δεν περνάω. Όχι. Να κάνεις τον κύκλο. Να πας από πάνω να στα φάνει βάρβαροι, να πας από κάτω να στα φάνει πειρατές. Χαίστηκα. Ο Μέγας Κωνσταντίνος δεν έγινε τυχαία Μέγας. Ξέρει ότι το εμπόριο μεταξύ Ανατολής και Δύσης είναι μια τεράστια μπίζνα. Τα πανάκριβα εμπορεύματα της Ανατολής πρέπει να φτάσουν στους πλούσιους πελάτες της Ρώμης, χωρίς να κινδυνεύσουν από τις βάρβαρες φυλές της Ρωσίας ή από τους εκατοντάδες πειρατές της Ανατολικής Μεσογείου. Βρίσκει το μοναδικό σημείο στο χάρτη από όπου οι έμποροι μπορούν να περάσουν με ασφάλεια και στείνει την πρωτεύουσά του εκεί. Η Κωνσταντινούπολη, επομένως, είναι πέρασμα. Αλλά τα περάσματα έχουν αυτό το κακό. Τα θέλει όλος ο κόσμος. Το Βυζάντιο ζει περίπου 1000 χρόνια. Περίπου από το 400 ως το 1400. Και δεν υπάρχει ούτε μία περίοδος να μην δέχεται επιθέσεις. Είτε από αριστερά, από τα Βαλκάνια, είτε από δεξιά, από τη Μικρά Ασία. Η μεγάλη έγνοια του Βυζαντίου είναι να μην δέχεται επιθέσεις και από τις δύο μεριές ταυτόχρονα. Αν έχεις εχθρό μόνο από τη μία πλευρά, no problem, φέρνεις τρόφιμα και στρατιωτικές ενισχύσεις από την άλλη. Αν όμως έχεις εχθρό και από τις δύο πλευρές, τον ήπιες. Γι' αυτό, όποτε οι Βυζαντινοί βρίσκονται σε πόλεμο από τη μία πλευρά, κάνουν τα πάντα για να έχουν σχέσεις ειρήνης και φιλίας με το κράτος που βρίσκεται από την άλλη πλευρά. Τα πάντα όμως, δωράκια, βασιλικούς γάμους με βυζαντινές πριγκίπισσες, ιεραποστόλους για να κηρύξουν τον λόγο του Θεού, τέτοια. Τα 1000 χρόνια της βυζαντινής ιστορίας χωρίζονται σε 5 διακοσάρια. Και σε κάθε διακοσάρι το πρόβλημα είναι είτε αριστερά είτε δεξιά. Ποτέ και στις δύο πλευρές μαζί. Από 400 ως 600 το πρόβλημα είναι αριστερά, γότθι. Από το 600 ως το 800 το πρόβλημα είναι δεξιά, Πέρσες και κυρίως Άραβες. Από το 800 ως το 1000 το πρόβλημα είναι και πάλι αριστερά, Φράγκοι και κυρίως Βούλγαροι. Από το 1000 ως το 1200 το πρόβλημα είναι και πάλι δεξιά, Τούρκοι, Σελτζούκοι Τούρκοι, ώσπου στα 1200 το πρόβλημα έρχεται και αριστερά και δεξιά. Αριστερά Βενετία και διάφοροι άλλοι δυτικοευρωπαίοι, δεξιά Τούρκοι. Το Βυζάντιο γίνεται σάντουιτς, αντίο σας. Στο τελευταίο 200 μέχρι και την άλωση του 1453, το Βυζάντιο απλά έχει πεθάνει και δεν το ξέρει. Από τα 5 αυτά 200 στη σχολική ύλη είναι μόνο τα 4. Το πρώτο 200 είναι εκτός ύλης. Γιατί είμαστε ελληνικό σχολείο. Και η βυζαντινή ιστορία μας αφορά μόνο στο βαθμό που είναι ελληνική ιστορία. Στο πρώτο 200 το Βυζάντιο δεν είναι Ελλάδα.
είναι Ανατολική Ρώμη. Τα σχολικά βιβλία είναι στα λατινικά. Οι επιγραφές των καταστημάτων είναι στα λατινικά. Τα δημόσια έγγραφα εκδίδονται στα λατινικά. Η τηλεόραση παίζει μόνο λατινικά. Ο Ολυμπιακός παίζει καμπιονάτο. Τέτοια. Τι αλλάζει από το δεύτερο 200 και ξαφνικά το Βυζάντιο γίνεται ελληνική ιστορία? Η πόλη της Ρώμης, η δυτική πρωτεύουσα, έχει πέσει ήδη από το έτος 476. Μαζί της έχει πέσει και το δυτικό κράτος και έχει μείνει όρθιο μόνο το ανατολικό. Και σε κάποια φάση γύρω στο 600, ο Βυζαντινός αυτοκράτορας Ηράκλειος, ο Ανατολικός Ρωμαίος αυτοκράτορας Ηράκλειος, τρώει μια φλασιά. Χαίρε Κέσαρα, Αύγουστε Ιμπεράτορ. Ρε φίλε, πες μου λίγο τώρα σοβαρά, γιατί επιμένεις και με φωνάζεις Κέσαρα και Αύγουστο και Ιμπεράτορ και μαλάκης, αφού στο κράτος δεν έχει μείνει ούτε ένας άνθρωπος να μιλάει λατινικά. Ναι, αλλά ξέρω εγώ τι. Τι αλάμι σε σπάσω το κεφάλι. Κάθεσαι και γράφεις τους νόμους του κράτους στα λατινικά. Ποιος θα τους διαβάσει, αφού πλέον τα σύνορά μας είναι στο χωριό του Ντόντσιτς στη Σλοβενία. Και σε τι γλώσσα να γράφω μετά? Ξέρω εγώ εδώ που είμαστε τώρα, στα εδάφη που έχουμε τώρα, τι μιλάει ο κόσμος πιο πολύ? Ελληνικά. Άντε, όλα στα ελληνικά. Και τα σχολικά βιβλία και τα δημόσια έγγραφα και οι επιγραφές των καταστημάτων. Ναι. Και η τηλεόραση θα παίζει μόνο ελληνικά. Και ο Ολυμπιακός δεν θα παίζει καμπιονάτο. Ποιο καμπιονάτο, ρε, σε σπάσω? Έχουμε την Ιταλία, την έχουμε. Ποιο καμπιονάτο? Super League. Τι Super League, ρε Κέσαρα. Ρε αγόρι μου, τι είπα μόλις πριν από ένα λεπτό? Και πώς να σας λέω? Κάτι ελληνικό, ξέρω εγώ, βασιλιάς. Ο λαός τη μισεί αυτή τη λέξη. Είναι σαν να λες τύρανος, φασίστας, χούντα. Στη Ρώμη τη μισούσαν αυτή τη λέξη. Μην μπερδεύεσαι, τα λέγαμε σε άλλο βίντεο. Βασιλιάς, καλό είναι. Πιστός εν Χριστώ βασιλιάς, ακόμα καλύτερο. Δεν έχουμε λατινόφωνους εδώ γύρω, αλλά έχουμε πάρα πολλούς χριστιανούς. Πιασάρικο, πιστός εν Χριστώ βασιλιάς. Έτσι θα με λες. Στα 600 το δυτικό κράτος έχει πέσει. Όμως ούτε το ανατολικό κράτος πατάει πολύ καλά. Εκτός από τα δυτικά εδάφη που χάθηκαν από τους βαρβάρους, το Βυζάντιο χάνει και πολλά ανατολικά εδάφη. Από τους Πέρσες και αργότερα από τους Άραβες. Θα μας απασχολήσουν και οι δύο σε λίγο. Όμως το να χάνεις εδάφη δεν είναι πάντα κακό. Όπως είδαμε πιο πάνω, το μεγάλο κράτος δεν ελέγχεται εύκολα. Πρώτον γιατί, όπως είπαμε, δεν υπήρχαν επικοινωνίες, ούτε email, ούτε Viber, ούτε βιντεοκλήσεις, μέχρι να φτάσει ο αγγελιοφόρος με το άλογο από την Κωνσταντινούπολη στα σύνορα και πίσω. Δεύτερον, γιατί σε ένα μεγάλο κράτος που εκτείνεται π.χ. από την Αγγλία ως την Αραβία, υπάρχει τεράστια διαφορετικότητα. Π.χ. δεν μπορείς να επιβάλλεις κοινό σύστημα δικαιοσύνης για τον Άγγλο και για τον Άραβα. Στην Αγγλία, που είναι μια πλούσια χώρα, η κλοπή είναι μικρό αδίκημα. Εντάξει, μας έκλεψαν 1 κιλό ντομάτες, Klein. Στην Αραβία όμως, που είναι όλο έρημος και δεν φυτρώνει τίποτα, 1 κιλό ντομάτες είναι περιουσία. Δεν μπορείς να πεις στον Άραβα ότι εντάξει μωρέ, 1 κιλό ντομάτες, Klein. Αντίστροφα όμως, δεν μπορείς και να επιβάλλεις στον Άγγλο θανατική ποινή για 1 κιλό ντομάτες. Επίσης, όπως δεν μπορείς να επιβάλλεις κοινή δικαιοσύνη, δεν μπορείς να επιβάλλεις και κοινή γλώσσα για τον Άγγλο και τον Άραβα. Σε ένα μεγάλο κράτος είναι δύσκολο να συγκρατήσεις τόσο διαφορετικούς μεταξύ τους πληθυσμούς. Επαναστατούν, αποσχίζονται και φτιάχνουν δικά τους κράτη. Το γεγονός ότι το Βυζάντιο έχει χάσει τη Δύση και κάποια κομμάτια από την Ανατολή του έχει αυτό το καλό. Πλέον μπορεί να καθιερώσει την ελληνική γλώσσα και τη χριστιανική θρησκεία, χωρίς να σκέφτεται τι θα πει ο καημένος ο Ιταλός υπήκοος που καταργούμε τα λατινικά ή τι θα πει ο καημένος ο Μεσανατολίτης υπήκοος που καταργούμε τη λατρεία του Ζαρατούστρα. Γιατί πλέον ο Ιταλός και ο Μεσανατολίτης δεν είναι υπήκοοι. Το Βυζάντιο έχει χάσει τους μισούς πολίτες του, αλλά τους άλλους μισούς μπορεί πιο εύκολα να τους ικανοποιήσει και να τους κρατήσει κοντά του. Άρα η απώλεια εδαφών βγήκε σε καλό. Ξημερώνει μία μέρα στο Βυζάντιο του 600 μετά Χριστόν. Αρχίζει το δεύτερο 200 του Βυζαντίου. Το πρώτο του ελληνικού Βυζαντίου. Το πρώτο της ύλης μας. Τι κατάσταση επικρατεί? Θυμίζω, σε κάθε 200 έχουμε τον εχθρό είτε αριστερά είτε δεξιά. Ποτέ και στα δύο μαζί. Στο 200 από το 600 ως το 800 τα προβλήματα έρχονται από δεξιά, από την Ανατολή. Η Δύση ευτυχώς δεν είναι πρόβλημα. Η μακρινή Δύση έχει χαθεί, πάει, τελείωσε, και η κοντινή Δύση που είναι τα Βαλκάνια δεν έχει κάτι ανησυχητικό. Υπάρχουν οι Σλάβοι, αλλά οι Σλάβοι δεν έρχονται για κατακτήσεις. Απλώς κατέβηκαν από ψηλά, είδαν ήλιο, πήραν μια ξαπλώστρα και έκατσαν. Περίπου ό,τι κάνουν και σήμερα. Και έτσι δημιουργήθηκαν οι σκλαβινίες. Μικρές περιοχές με σλαβικό πληθυσμό μέσα στο Βυζάντιο, που όμως δεν αποκόπτονται και δεν δημιουργούν ξεχωριστό κράτος. Βασικά, οι σκλαβινίες ήταν ο δενδροπόταμος της εποχής. Τώρα δηλαδή, εσείς τι φάση, ας πούμε? Όχι, εμείς εδώ ήσυχα θα κάτσουμε σε μια γωνίτσα, έρεμα, δεν ενοχλούμε. Δεν έχετε έρθει για φασαρία? Όχι, αγόρι μου, χαλαρώσουν ήρθαμε. Δεν θα κόψετε κομμάτι από το κράτος? Όχι, ρε ψηλέ μου, χαλάρωσε. Βυζαντινοί υπήκο είμαστε, μην τρελαίνες. Φόρους που θα πληρώνω? Σε σένα. Στρατό που θα πας? Στο δικό σου, ρε. Check this out.
Εδώ, Βυζαντινοί πολίτες. Απλώς καμιά φορά κατεβαίνουν διάφοροι περίεργοι. Όχι ρε ψηλέ μου τώρα, ρε τζάμπα τρελαίνεσαι. Εντάξει τώρα επειδή μιλάμε μεταξύ μας άλλη γλώσσα και επειδή ακούμε Balkan Disco αντί για, πώς το λένε αυτό το Ρωμανό το μελωδό, δεν έχει να λέει ρε, σου στα χαρτιά είμαστε όλοι δικοί σου. Να μην ανησυχώ δηλαδή. Όχι ρε φιλαράκι μου, τσίλα ρε, εντάξει κοίτα τώρα βέβαια άμα μας την πέσουν τίποτα ντόπιοι, εκεί ναι εντάξει μπορεί να παιχτούν τίποτα μανουρίτσες, να πέσει καμιά μάπα, να πέσει κανένα ντούτι, μέχρι εκεί, it's okay. Οι Σλάβοι δεν είναι σοβαρό πρόβλημα. Τα σοβαρά προβλήματα είναι στην Ανατολή. Στα πρώτα 600 οι Πέρσες κάνουν κάτι μαγιές, αλλά ο Ηράκλειος επιτίθεται και τους κλείνει για πάντα πίσω στην τρύπα τους, στο σημερινό Ιράν. Όμως, όσο το Βυζάντιο και η Περσία τρώγονται μεταξύ τους, τα παιδιά της ερήμου που είναι από κάτω βρίσκουν την ευκαιρία και κατακτούν εδάφη. Τα 600 και τα 700 είναι οι αιώνες των Αράβων. Τότε είναι που ξεκινάει το Ισλάμ, τότε είναι που ξεκινάει το αράβικο ημερολόγιο, τότε όλα παίρνουν όλη τη Μικρά Ασία και το έτος 717 φτάνουν μέχρι την πόρτα της Κωνσταντινούπολης. Αλλά εκεί τρώνε μια γερή παπάρα και ηρεμούν λιγάκι. Και αφού δεν μπόρεσαν να μπουν στην Ευρώπη από τα δεξιά, κάνουν κύκλο να μπουν από τα αριστερά. Κατακτούν την Ισπανία και πάνε για το τελικό χτύπημα στην Ευρώπη. Όμως το έτος 732 τρώνε μια δεύτερη παπάρα σε ένα γαλλικό χωριό με το όνομα Πουατιέ. Και εκεί τους περνάνε τα νεύρα μια και καλή. Ξεχνάνε την Ευρώπη και βολεύονται με όσα έχουν ήδη. Μέση Ανατολή, Βόρεια Αφρική και λίγο την Ισπανία. Το Βυζάντιο δεν έχει πλέον τον εχθρό στην πόρτα του, τον έχει όμως ακόμα στη γειτονιά του. Και κάτι πρέπει να κάνει γι' αυτό. Το Βυζάντιο καίγεται να έχει δική του τη Μικρά Ασία. Γιατί η πρωτεύουσα, η Κωνσταντινούπολη, έχει πληθυσμό 500.000. Είναι τεράστια για τα δεδομένα της εποχής. Είναι η Mexico City και τα ράφια του Σκλαβενίτη δεν γεμίζουν από μόνα τους. Γεμίζουν με τρόφιμα που παράγονται όχι βέβαια στην πόλη, αλλά στην εξοχή. Και η εξοχή του Βυζαντίου είναι η Μικρά Ασία και τα Βαλκάνια. Η Μικρά Ασία ακόμα περισσότερο, γιατί τα Βαλκάνια έχουν πολλά βουνά και είναι σκέτο κοτρώνει. Το Βυζάντιο καίγεται να κρατήσει τη Μικρά Ασία. Υπάρχουν δύο τρόποι για να γίνει αυτό και είναι και οι δύο πολύ σως θέματα εξετάσεων. Όταν έχεις εχθρούς, η πρώτη σκέψη είναι να στείλεις στρατό στα σύνορα. Αλλά αυτό δεν είναι τόσο απλό για πολλούς και διάφορους λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι οικονομικός. Ο στρατός που θα στείλεις στα σύνορα θέλει λεφτά και θέλει και φαΐ. Για κάθε 100 στρατιώτες που θα πολεμούν, θα πρέπει να υπάρχουν και 100 αγρότες που θα τους ταΐζουν. Όλη η αγροτική παραγωγή της Μικράς Ασίας, αντί να πάει στα ράφια του Σκλαβενίτη στην Κωνσταντινούπολη, θα πρέπει να πάει στο στρατό που φυλάει τα σύνορα. Bad. Ο δεύτερος λόγος είναι καθαρά στρατιωτικός. Αν ο στρατός τα βρει σκούρα, μπορεί απλά να σηκωθεί και να φύγει. Δεν τον έχεις δέσει με αλυσίδα, είσαι πολύ μακριά για να τον ελέγξεις. Θυμίζω, δεν υπάρχουν επικοινωνίες. Ούτε email, ούτε Viber, ούτε βίντεο κλήσεις. Και ο τρίτος λόγος είναι πολιτικός. Ο στρατιώτης που είναι στα σύνορα ξεχνάει εύκολα τη φάτσα του αυτοκράτορα που είναι στην πρωτεύουσα. Ο στρατιώτης που βρίσκεται στα σύνορα είναι εύκολο να επηρεαστεί από κάποιον ισχυρό άντρα της περιοχής, τύπου Μαρινάκης ή Σαββίδης, ο οποίος ονειρεύεται να γίνει ο ίδιος αυτοκράτορας. Άρα, το να στείλει στρατό στα σύνορα για να παίξει ξύλο με τους Άραβες έχει αυτά τα τρία προβλήματα. Αλλά υπάρχει ένας τρόπος που τα λύνει και τα τρία αυτά προβλήματα. Ένας τρόπος που είναι απλός, αλλά ιδιοφυής. Αγόρια μου, καλημέρα. Καλημέρα, boss. Λοιπόν, επειδή είστε πάρα πολύ τζιμάνια, αποφάσισα να κάνω σε όλους σας από ένα δώρο. Θα πάρετε όλοι σας από ένα οικόπεδο με σπίτι. Μπόμπα, boss. Εγώ θέλω ασιατική πλευρά Κωνσταντινούπολης να βλέπω Φενέρμπαχτσε. Ναι, όχι, κοίτα, βασικά τα σπίτια που έχω να σας δώσω δεν είναι Κωνσταντινούπολη. Από ό,τι βλέπω εδώ είναι Κιλικία, Αρμενία, Καππαδοκία. Τι στον Μπέοντα να κάνουμε, κύριε boss? Όχι, πώς τι να κάνετε. Θα είστε στην εξοχή, θα έχετε καθαρό αέρα, ήλιο, θα έχετε και κήπο. Τι να τον κάνουμε τον κήπο, ρε boss? Πώς, γιατί αντί να βλέπεις τη Φενέρμπαχτσε, θα έχεις δικό σου μπαχτσε. Ρε boss, η εξοχή είναι για τους αγρότες. Εγώ τι ξέρω από αυτά, άσχετος. Γιατί το λες αυτό? Όταν ήσασταν μικροί στο δημοτικό, δεν κάνατε φυτολόγιο? Δεν σπέρνατε φακές μέσα σε κεσέ από γιαούρτι με βαμβάκι? Ναι, αλλά τι. Στο γυμνάσιο μετά δεν κάνατε δεντροφυτεύσεις, αναδασώσεις, τέτοια? Κάναμε, αλλά. Έτοιμος αγρότης, αγόρι μου. Αγρότης μόνος ψάχνει, τι λες τώρα? Και πού σε, ό,τι λεφτά βγάλεις από τον μπαχτσέ, δικά σου. Ξέρεις τι τιμή έχει πιάσει η ντομάτα στην αγορά? Ρε boss, δεν γίνονται αυτά. Μπορώ να είμαι και αγρότης και στρατιώτης? Μην το λες αυτό τώρα. Όλα τα μπορείς. Μια χαρά τα μπορείς όλα. Όταν έχουμε ειρήνη θα πιάνεις την τζάμπα και όταν ασκουνιούνται οι Άραβες θα αφήνεις την τζάμπα και θα πιάνεις το όπλο. Μην λες τέτοια τώρα. Σε παρακαλώ, μην είσαι γκρινιάρης. Έλα, πήγαινε. Boss, να σου πω λίγο. Αυτή η γη που χαρίζεις δεν είναι ελεύθερη. Ανήκει στο Μαρινάκι, στο Σαββίδι. Πούλο όλοι όπως είναι. Θα πάρεις όλη τη γη από το Μαρινάκι και από το Σαββίδι? Δεν είπα κάτι τέτοιο. Θα έχουν κι αυτοί ένα κομμάτι γης. Το ίδιο όπως όλοι οι υπόλοιποι. Το ίδιο τσούτσικο κομμάτι γης με τα φανταράκια? Άμα τους αρέσει.
Αφήνω τους Άραβες να μπουν μέσα και θα χάσουν και αυτό το τσούτσικο κομμάτι γης που λες. Αυτό το τσούτσικο κομμάτι γης που θα πάρει ο κάθε στρατιώτης λέγεται στρατιωτόπι. Και όλα τα στρατιωτόπια μαζί φτιάχνουν μια μεγάλη διοικητική περιφέρεια που λέγεται θέμα. Αντί να έχεις άλλους για να σπέρνουν και άλλους για να δέρνουν, θα τα κάνουν και τα δύο οι ίδιοι άνθρωποι. Όταν έχουμε ειρήνη θα σπέρνουν και όταν έχουμε πόλεμο θα δέρνουν. Και έτσι λύνονται και τα τρία προβλήματα που θέσαμε στην αρχή. Το οικονομικό πρόβλημα λύνεται γιατί ο στρατιώτης δεν θα τρώει μόνο, θα παράγει κιόλας. Το στρατιωτικό πρόβλημα επίσης λύνεται γιατί πλέον ο στρατιώτης δεν θα την κοπανάει μόλις δει τα σκούρα, αφού θα πολεμάει για τη δική του γη. Άρα έχει να χάσει, άρα θα πολεμάει πιο σκληρά. Και το πολιτικό πρόβλημα επίσης λύνεται γιατί όταν χωρίζεις τη γη σε τόσο μικρά κομμάτια μπακλαβά και ο Μαρινάκης με το Σαββίδι έχουν το ίδιο τσούτσικο κομμάτι γης με τα φανταράκια, κανένας πλούσιος γεωκτήμονας δεν είναι αρκετά ισχυρός για να απειλήσει την κεντρική εξουσία. Τα θέματα ήταν μια απλή αλλά πανέξυπνη κίνηση κατά των Αράβων. Δεν ήταν όμως η μόνη κίνηση κατά των Αράβων. Ποια ήταν η δεύτερη κίνηση? Σε αντίθεση με το Βυζάντιο που καίγεται να κρατήσει τη Μικρά Ασία, τους Άραβες δεν τους συμφέρει να κρατήσουν τη Μικρά Ασία. Γιατί ανάμεσα στη Μικρά Ασία και στην πατρίδα τους υπάρχει μια μεγάλη οροσειρά, αυτή του Ταύρου. Και είναι πολύ δύσκολο να συντηρήσεις στρατό στην άλλη πλευρά μιας μεγάλης οροσειράς. Γιατί πες θέλεις να στείλεις όπλα και τρόφιμα. Από πού θα περάσουν? Από τα κατσάβραχα, με το μουλάρι, τσούκου, μία σακούλα κουλούρια τη μέρα. Δεν κρατάς έτσι στρατό. Ιδανικά οι Άραβες θα έπρεπε να πάρουν την Κωνσταντινούπολη και να έχουν μια σταθερή βάση εκεί. Αφού όμως δεν πήραν την Κωνσταντινούπολη, την υπόλοιπη Μικρά Ασία δεν μπορούν και δεν έχουν και φοβερό κίνητρο να την κρατήσουν. Άρα το μεγάλο πρόβλημα του Βυζαντίου δεν είναι οι Άραβες από την Αραβία. Αυτούς τους έχουμε. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι δεν ξέρουμε τι στάση θα κρατήσουν οι πληθυσμοί στα σύνορα. Αν ο αγρότης που είναι στα σύνορα δεν νιώθει δεσμούς με σένα που είσαι στην πρωτεύουσα, αν δεν νιώθει ότι είστε ίδιοι, ότι έχετε κάτι κοινό, ότι κουβαλάτε τα ίδια μυαλά, ότι έχετε το ίδιο αίμα, κάτι, δεν θα κάτσει σαν το μαλάκα 100 χρόνια σερί να τρώει ξύλο για πάρτι σου. Αυτού να έρχονται κάθε εβδομάδα οι Άραβες και να του καίνε το χωράφι και εσύ να σε αραχτώ στην Κωνσταντινούπολη και να βλέπεις Φενέρμπαχτσε. Κάποια στιγμή θα σου πει πάρε τα φρύδια μου και θα ανοίξει την πόρτα στον Άραβα για να γλιτώσει το χωράφι του και το κεφάλι του. Στο κάτω-κάτω για τον αγρότη που είναι στα σύνορα, Άραβας, Βυζαντινός, δεν έχει μεγάλη διαφορά. Αυτή την εποχή δεν υπάρχει ακόμα εθνικό συναίσθημα. Ο αγρότης δεν πάει σε ελληνικό σχολείο να ακούει για το Λεωνίδα και τις Θερμοπύλες και να νιώθει Ελληνάρας. Βασικά δεν πάει καν σχολείο για να πεις ότι έστω μαθαίνει την ελληνική γλώσσα. Ο αγρότης που είναι στα σύνορα βασικά χέστηκε για το ποιον θα έχει κατακτητή. Όλη του η ζωή είναι στο χωράφι. Είτε έχει κυβέρνηση το Βυζαντινό Αυτοκράτορα, είτε έχει τον Άραβα Χαλίφη. Αυτόν τον αγρότη λοιπόν πρέπει με κάποιο τρόπο να τον κάνεις να πολεμήσει για σένα. Και εδώ έρχεται ο δεύτερος τρόπος που βρήκε το Βυζάντιο για να κρατήσει τη Μικρά Ασία. Στην ανθρώπινη ιστορία υπάρχει μια μαγική λέξη που λέγεται ανάγκη. Από αυτήν εξηγούνται όλοι οι νόμοι και όλοι οι κανόνες ενός κράτους ή μιας θρησκείας. Στο στρατό το ξύρισμα είναι υποχρεωτικό. Από την ανάγκη να μην κολλήσουν ψήρες ή φαντάρι. Η αυτοκτονία απαγορεύτηκε από τους χριστιανούς το Μεσαίωνα. Γιατί ήδη με τους απανωτούς πολέμους ο πληθυσμός μειωνόταν δραματικά και υπήρχε ανάγκη να μην χαθούν κι άλλες ζωές. Πάμε πίσω στο Βυζάντιο και στους Άραβες. Τι ανάγκες υπάρχουν εκεί και πού εμπλέκεται η θρησκεία? Στην έρημο δεν υπάρχει νερό. Οι Άραβες σε όλη την ιστορία τους κινδύνευαν πάντοτε από αφυδάτωση. Την αφυδάτωση την επιταχύνουν και τη χειροτερεύουν πολύ συγκεκριμένα τρόφιμα. Ένα από αυτά είναι τα λιπαρά. Τα λιπαρά έχουν πολλές θερμίδες. Παράγουν ενέργεια, ανεβάζουν τη θερμοκρασία του σώματος και το σώμα θέλει να τη ρίξει. Γι' αυτό όταν τρως ένα πιτόγυρο ή ένα βάζο νουτέλα, μετά διψάς. Ένα άλλο τρόφιμο που αυξάνει τον κίνδυνο αφυδάτωσης είναι το αλκοόλ. Η κατανάλωση αλκοόλ εμποδίζει το σώμα να παραγάγει την ορμόνη βαζοπρεσίνιν, που είναι υπεύθυνη για τη ρύθμιση της κυκλοφορίας υγρών στον οργανισμό. Η έλλειψη της ορμόνης αυτής φέρνει κατούριμα και έτσι χάνει υγρά πιο γρήγορα. Γι' αυτό όταν πίνεις τον κόλο σου, την επόμενη μέρα διψάς. Επειδή η μεγάλη μάζα των Αράβων όλα αυτά ούτε θα κάτσει να τα ακούσει, ούτε και μπορεί να τα καταλάβει, για να μην πεθάνουν από αφυδάτωση, ο πανέξυπνος προφήτης Μωάμεθ είπε ότι ο Αλλάχ απαγορεύει το χοιρινό κρέας που έχει πολλά λιπαρά και το αλκοόλ. Επίσης, στην έρημο σηκώνονται πολλές αμοθίελες. Αν δεν καλύψεις κάπως το πρόσωπό σου, θα σου μπει άμμος στα μάτια και τη μύτη. Αν μπει άμμος στη μύτη, θα πάθεις ασφυξία και θα πεθάνεις. Και πάλι ο πανέξυπνος προφήτης Μωάμεθ είπε ότι ο Αλλάχ απαγορεύει να δείχνουμε τα πρόσωπά μας. Εξού και οι φερετζέδες και οι μπούργες και τα αμαντία στο κεφάλι και. Και εδώ δημιουργείται μια αντίθεση. Στη Δύση
Οκ, δείχνουμε πρόσωπα, no problem, εξού και οι μεγάλοι ζωγράφοι της Δύσης, ενώ στην Ανατολή του Ισλάμ δεν δείχνουμε πρόσωπα. Άρα όσο πας πιο αριστερά στο χάρτη, συναντάς εύκολα εικόνες όπως αυτές, ενώ όσο πας δεξιά στο χάρτη, όχι. Και οι ανατολικοί πληθυσμοί της Μικράς Ασίας, παρόλο που ανήκουν στο Βυζάντιο, είναι δεξιά στο χάρτη. Για να ψήσει λοιπόν τους ανατολικούς πληθυσμούς να μείνουν πιστοί στο Βυζάντιο, ο Αυτοκράτορας λέει: ναι, ό,τι πείτε έχετε δίκιο, είναι κακό να απεικονίζουμε πρόσωπα Αγίων. Please, μείνετε μαζί μας, μην πάτε με τους Άραβες. Όπως ακριβώς ένας Έλληνας πρωθυπουργός χτίζει στη Θράκη τζαμιά και μειωνοτικά σχολεία, για να μην αρχίσουν οι μουσουλμάνοι και κοιτάνε ανατολικά και τους χάσουμε. Και εδώ έχουμε τον δεύτερο τρόπο με τον οποίο το Βυζάντιο αντιμετωπίζει τους Άραβες και ένα από τα πιο σως θέματα της ύλης, την οικονομαχία. Στα 700 βρίσκεται στο θρόνο μια οικογένεια αυτοκρατόρων που λέγονται Ισαυροί, γιατί κατάγονται από την Ισαυρία της Μικράς Ασίας. Ανατολική. Συγκεκριμένα ο Αυτοκράτορας Λέων ο Τρίτος και ο γιος του, ο Κωνσταντίνος ο Πέμπτος, που είχε το παρατσούκλι Κοπρόνημος, γιατί όταν ήταν μικρός, την ώρα που βαφτιζόταν, είχε χέσει μέσα στην κολυμβήθρα. True story. Αυτοί οι δύο αυτοκράτορες ξυλώνουν όλες τις εικόνες των Αγίων από την Κωνσταντινούπολη. Εν μέρει γιατί ήταν και οι ίδιοι Ανατολικοί και κουβαλούσαν τα ίδια μυαλά με τους Ανατολικούς. Κυρίως όμως για να γλύψουν τους Ανατολικούς πληθυσμούς να μείνουν πιστοί στο Βυζάντιο. Όπως λέγαμε πριν, τις εικόνες των Αγίων τις αντικαθιστούν με σύμβολα, όπως π.χ. ο Σταυρός. Όπως ακριβώς γίνεται στο Ισλάμ. Δεν βλέπεις πουθενά το πρόσωπο του Αλλάχ, αλλά βλέπεις παντού την ημισέλινο, το μισοφέγγαρο. Αυτό κρατάει σε όλα τα 700 μέχρι που κάποια στιγμή οι Άραβες ηρεμούν λίγο, η Μικρά Ασία πάβει να κινδυνεύει και έτσι δεν έχουμε ανάγκη να γλύψουμε τους ανατολικούς πληθυσμούς. Οπότε το έτος 787 η οικονομαχία κάνει ένα break. Αυτοκράτηρα τότε ήταν η Ειρήνη η Αθηναία, που όπως όλοι γνωρίζουν δεν είχε μπιντέ. Δυστυχώς, όταν 200 χρόνια ασχολείσαι μόνο με την Ανατολή, μοιραία χάνεις το focus στη Δύση. Όσο καιρό εμείς παίζαμε μάπες με τους Άραβες, στη Δύση γίνονταν διάφορα πραγματάκια. Μετά την πτώση της Ρώμης το έτος 476, πολύ πριν ξεκινήσει η ύλη μας, η Δυτική Ευρώπη ήταν ένα ατελείωτο ρδελομπού, που έμπαιναν Γερμανοί, Φράγκοι, Σάξονες, Βίκινγκς, έπαιζαν ξύλο, άρπαζαν φαΐ, άρπαζαν γυναίκες, έχεζαν όπου έβρισκαν και στο τέλος τους έκανε σειρά το Netflix. Από όλο αυτό το τουρλουμπούκι, τελικά ξεχώρισαν οι Φράγκοι. Οι Φράγκοι ήταν Γερμανοί που όμως πέρασαν τον ποταμό Ρήνο, το σημερινό σύνορο Γαλλίας-Γερμανίας, εγκαταστάθηκαν στη σημερινή Γαλλία και έγιναν οι πρόγονοι των Γάλλων. Γι' αυτό η Γαλλία λέγεται France, δηλαδή Φραγκιά. Οι Φράγκοι ξεχώρισαν κυρίως γιατί από όλες τις φυλές που είπαμε ήταν εκείνοι που έβαλαν φρένο στους Άραβες το 732 και έσωσαν την Ευρώπη. Τότε που οι Άραβες έφαγαν την παπάρα στην Κωνσταντινούπολη και έκαναν τον κύκλο να μπουν από τα αριστερά. Τότε τους είχε νικήσει ένας Φράγκος ονόματι Κάρολος Μαρτέλος. Μαρτέλ σημαίνει σφυρί. Ο Μαρτέλος δεν ήταν ο βασιλιάς των Φράγκων. Ήταν ο μαγιορδόμος του βασιλιά, ο αυλάρχης του. Βασικά ήταν αυτός που έκανε όλες τις δουλειές, ενώ ο βασιλιάς έτρωγε, έπινε, άραζε και έπαιρνε όλα τα μπράβο. Κάτι σαν τους περισσότερους υποδιευθυντές των σχολείων. Κάνουν όλη τη δουλειά αυτή για να παίρνει τα μπράβο ο διευθυντής. Επειδή όμως ο λαός των Φράγκων δεν ήταν μαλάκας, έδιωξε τον προηγούμενο βασιλιά που δεν έκανε τίποτα και έβαλε βασιλιά αυτόν τον Μαρτέλο. Και αμέσως μετά τον γιο του Μαρτέλου, τον Πιπίνο, και αμέσως μετά τον εγγονό του Μαρτέλου, τον Κάρολο τον Μέγα ή Καρλομάγνο, από τη λατινική λέξη Magnus που σημαίνει μεγάλος. Ίσως τον μεγαλύτερο ηγέτη που γνώρισε η Δυτική Ευρώπη. Είμαστε ακριβώς στο έτος 800 και ο Καρλομάγνος προσπαθεί να συμμαζέψει λίγο αυτό το ρδελομπού της Δυτικής Ευρώπης. Που έμπαιναν Γερμανοί, Φράγκοι, Σάξονες, Βίκινγκς, έπαιζαν ξύλο, άρπαζαν φαΐ, άρπαζαν γυναίκες, έχεζαν όπου έβρισκαν και στο τέλος τους έκανε σειρά το Netflix. Ο Καρλομάγνος στείνει ένα ωραίο κράτος, καλλιεργεί τα γράμματα και την εκπαίδευση, παρόλο που ο ίδιος ήξερε και δεν ήξερε να γράφει, και παίρνει και την ευλογία του Πάπα, ο οποίος τον στέφει αυτοκράτορα Ρωμαίων τα Χριστούγεννα του έτους 800. Έχω δύο ερωτήσεις. Πρώτον, γιατί ο Πάπας στέφει αυτοκράτορα των Ρωμαίων, έναν τυχαίο άπλητο βάρβαρο που δεν ξέρει ούτε καν τη γλώσσα των Ρωμαίων? Και δεύτερον, γιατί χρειάζεται γενικά καινούριος αυτοκράτορας Ρωμαίων, αφού έχουμε αυτοκράτορα Ρωμαίων? Ο Βυζαντινός. Εδώ έρχεται αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Το πολύ focus στην Ανατολή μας έχει κάνει να παραμελήσουμε τη Δύση. Οι original αυτοκράτορες των Ρωμαίων 200 χρόνια τώρα κοιτάνε μόνο ανατολικά. Γλύφουν τους μικρασιατικούς πληθυσμούς, κατάργησαν τις ιερές εικόνες, πράγμα που τους κάνει λίγο Ισλαμιστές, και γενικά τη Ρώμη και την Ιταλία την έχουν στο κλάσιμο. Και επίσης, ειδικά στο έτος 800 όπου βρισκόμαστε, ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου είναι γυναίκα. Μην ξεχνάτε, η Ειρήνη η Αθηναία.
που δεν είχε μπιντέ. Ερώτηση. Το Βυζάντιο κινδυνεύει? Απάντηση. Θα μπορούσε, αλλά όχι. Αν ο Κάρολος ήθελε να βάλει χέρι στο Βυζάντιο, η συνθήκη θα ήταν τέλεια. Αυτός ισχυρός και με την ευλογία του Πάπα, στο θρόνο του Βυζαντίου μια γυναίκα. Ναι, αν ήθελε, ο Κάρολος θα μπορούσε να κάνει ζημιά. Και πράγματι στην αρχή ο Κάρολος το σκέφτεται λίγο. Όχι να κάνει ζημιά, αλλά να πάρει μαζί αυτοκρατορία και γυναίκα. Ο Κάρολος κάνει πρόταση γάμου στην Ειρήνη. Και η Ειρήνη ψιλογουστάρει και το σκέφτεται κι αυτή. Αλλά τελευταία στιγμή του τα χαλάει ο ξάδερφος Νικηφόρος. Δεν κάνω πλάκα. Η Ειρήνη είχε όντως ένα ξάδερφο Νικηφόρο. Ο Νικηφόρος δεν θέλει με τίποτα να δώσει την αυτοκράτηρα στον άπλητο βάρβαρο. Περισσότερο βέβαια γιατί έχει σκοπό να γίνει ο ίδιος αυτοκράτορας στη θέση της Ειρήνης, όπως και πράγματι θα γίνει σε λίγα χρόνια. Anyway, ο ξάδερφος Νικηφόρος λέει όχι και ο Κάρολος δεν παίρνει την Ειρήνη. Ο Κάρολος έπαθε αυτό που λέει ο Χοκ. Δεν με θέλει ο ξάδερφός της ούτε η μάνα της, είμαι πολύ τσογλάνη για τα πλάνα της. Πάντως γενικά ο Κάρολος δεν επιμένει πάρα πολύ για τον θρόνο του Βυζαντίου, γιατί ξέρει αυτό που λέγαμε πριν. Ότι αν ενώσει το δυτικό με το ανατολικό κράτος, θα φτιάξει ένα κράτος τόσο μεγάλο που δεν θα μπορεί να το ελέγξει. Και έτσι στο διάστημα 800 με 1000 οι Φράγκοι του Far West δεν είναι μεγάλος κίνδυνος. Όμως στο κοντινό West έχει έρθει ένας καινούριος κίνδυνος, ο οποίος θα χτυπήσει 3 φορές. Μία το 800, μία το 900 και μία το 1000. Οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι είναι μια περίεργη φάση. Δεν έχουν έρθει από πάνω. Δεν είναι Σλάβοι. Έχουν έρθει από δεξιά. Είναι Ασιάτες. Ίδια φάση με Τούρκους, Μογγόλους κτλ. Όταν πρωτοέφτασαν στα Βαλκάνια, υπέταξαν τους Σλάβους και έκαναν κάτι που δεν παίζει να έχει ξαναγίνει ποτέ στην ιστορία. Αντί να επιβάλλουν τη δική τους γλώσσα στον λαό που υπέταξαν, πήραν τη γλώσσα των υποταγμένων. Ίσως γιατί οι κατακτητές, ξεκατακτητές, όπου και να πήγαιναν, ο κόσμος μιλούσε σλαβικά. Στο μπακάλι, στο μανάβι, στο ορδελομπού. Οπότε αναγκάστηκαν να μάθουν τη γλώσσα του κατακτημένου, αλλιώς δεν θα μπορούσαν να αγοράσουν ούτε τρόφιμα, ούτε λαχανικά, ούτε τα νέσπου. Όμως οι Βούλγαροι, σε αντίθεση με τους Σλάβους, δεν έχουν έρθει για διακοπές. Δεν θέλουν να γίνουν Βυζαντινοί υπήκοοι. Θέλουν να φτιάξουν ένα δικό τους ανεξάρτητο κράτος, κόβοντας κομμάτια από το Βυζαντινό. Αν μπορέσουν, ακόμα και την ίδια την Κωνσταντινούπολη. Με το καλημέρα, στα 800 κάτι ψηλά, ο Βούλγαρος βασιλιάς, ο Κρούμος, νικάει τον Βυζαντινό στρατό. Σκοτώνει τον αυτοκράτορα Νικηφόρο, τον ξάδερφο της Ειρήνης, του κόβει το κεφάλι, του γδέρνει το κρανίο και πίνει κρασί μέσα από αυτό το κρανίο. Κι όμως, το Βυζάντιο δεν πηγαίνει σε πόλεμο με τη Βουλγαρία. Για 2 λόγους πολύ στενά δεμένους μεταξύ τους. Ο πρώτος λόγος είναι φυσικά ότι έλεος λίγο, 200 χρόνια τώρα παίζουμε μάπες με τους γείτονες. Φτάνει κάπου. Ο κόσμος έχει κουραστεί. Ο δεύτερος λόγος είναι άμεση συνέπεια του πρώτου, αλλά θέλει λιγάκι ανάλυση. Όταν θέλεις να κάνεις πόλεμο, στην αρχή περνάς πάντοτε μία σειρά από φιλολαϊκά μέτρα υπέρ των φτωχών. Διότι χρειάζεσαι τη μεγάλη μάζα του πληθυσμού, που είναι φτωχοί. Χρειάζεσαι πολλά χέρια για να κρατάνε όπλα και πολλούς μαλάκες για να πάνε να σφαχτούν για σένα. Π.χ. όταν ο Χίτλερ και ο Μουσολίνι ετοιμάζονταν να αιματοκυλήσουν τον πλανήτη, προσέφεραν ένα σωρό χάντρες για ηθαγενείς στα κατώτερα κοινωνικά στρώματα. Ειδικές εκπτώσεις για πακέτα διακοπών, προγράμματα εκδρομών στη φύση, πεζοπορίας, ορειβασίας, χαλάρωσης από το γραφείο, ό,τι να είναι. Μάλιστα, ο Χίτλερ είχε λανσάρει και ένα καινούριο αυτοκινητάκι. Πολύ οικονομικό και εύκολο στη συντήρηση για να μπορεί να το έχει ο καθένας. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, εκείνο το αυτοκινητάκι που υπάρχει μέχρι και σήμερα, είχε το όνομα αυτοκίνητο του λαού. Στα γερμανικά, Volkswagen. Οι 2 αιώνες πολέμων, από το 600 έως το 800, χρειάζονταν ακριβώς αυτό. Μια πολιτική υπέρ των φτωχών, ώστε να πάνε να σφαχτούν για χάρη του Βυζαντίου. Και βασικά η οικονομαχία που είδαμε πριν από λίγο ήταν ακριβώς αυτό. Χάντρες για ηθαγενείς προς τον φτωχό λαό. Ναι, είμαστε μαζί σας, καλά τα λέτε. Να μην δείχνουμε τα πρόσωπα των Αγίων. Δεν γίνεται όμως να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Για να ευχαριστήσεις τους φτωχούς, πρέπει να δυσαρεστήσεις κάποιους άλλους. Εννοώ φυσικά τους πλούσιους. Θυμάστε τα θέματα που επίσης τα είδαμε λίγο πιο πριν. Για να δώσει ο αυτοκράτορας τα φανταράκια από ένα μπαχτσέ, αναγκάστηκε να πάρει τη γη από το Μαρινάκι και από το Σαββίδι. Στα 800 όμως, όλοι αυτοί οι πλούσιοι που δυσαρεστήθηκαν έχουν περάσει στην αντεπίθεση. Άκουρε, λέει, μας πήρε τη γη ο μαλάκας ο κομμουνιστής ο άλλος. Με ποια λογική, δεν έχω καταλάβει. Ξέρω εγώ, ρε φίλε, τι έχει στο κεφάλι του. Παίρνει τη γη τη δικιά μου και τη μοιράζει με το έτσι θέλω στο Μίτσο και τον Παναγί και τον Καστριώτ που δεν κάνουν τίποτα. Κάθονται όλη μέρα καφενείο και ξύνονται. Και αυτό είναι δικαιοσύνη τώρα. Τώρα, εμείς τι μπορούμε να κάνουμε, τι έχει στο μυαλό σου. Μου λες, από λεφτά πώς είσαι. Καλά. Εντάξει, όχι αρκετά για ιδιωτικό στρατό. Αλλά... Όχι, δεν το λέω γι' αυτό. Μάζεψε τα και πάμε Κωνσταντινούπολη. Κωνσταντινούπολη, τι να πάμε να κάνουμε. Θα ασχοληθούμε με την πολιτική. Ποια πολιτική, ρε τρέλε, τι σχέση έχουμε εμείς. Γιατί, αγόρι μου, πτυχία, έχουμε γλώσσες, ξέρουμε λεφτά, έχουμε.
Θα λαδώσουμε και 5-6 κόσμο και θα βγούμε βουλευτές. Τι βουλευτές, μωρέ μαλάκα, αφού δεν έχουμε βουλή, μήπως και Πασόκ να σου φέρουμε. Τέλος πάντων, ρε Πασάκο μου, θα χωθούμε στα πράγματα. Και τι θα κάνουμε που θα χωθούμε στα πράγματα? Άκου τι γίνεται. Πάνε 200 χρόνια τώρα που το κράτος είναι σε πόλεμο, σωστά. Ο Λαουτζίκος, αυτή η πλέμπα, οι φτωχομπινίδες δεν αντέχουν άλλο, έχουν μπουχτίσει, δεν ακούς τι γίνεται στο στρατό. Συνέχεια Ι5, απαλλαγές και τέτοια. Και εμείς τι σχέση έχουμε? Εμείς λοιπόν θα πάμε να ψήσουμε τον αυτοκράτορα ότι με όλες αυτές τις απαλλαγές και τα Ι5 πλέον δεν φτάνει ο ντόπιος στρατός και θα χρειαστεί το κράτος μισθοφόρους. Ξένους επαγγελματίες στρατιώτες. Και για να τους πληρώσει, θα πρέπει να ανεβάσει τη φορολογία. Να ανεβάσει τη φορολογία. Δεν φτάνει που σου πήρε τη γη. Θες να πληρώνεις και φόρους. Εμείς θα πληρώσουμε κάτι παραπάνω, ναι, αλλά εμείς έχουμε να πληρώσουμε. Ο Μίτσος και ο Παναγής και ο Καστριώτ που δεν έχουν, τι θα κάνουν? Θα πουλήσουν ό,τι έχουν για να. Και τι έχουν? Τον μπαξέ που τους άφησε ο κομμουνιστής. Και ποιος θα τον αγοράσει? Εμείς. Εμείς βέβαια, στα γειτονάκια, στα πατριωτάκια θα τον πουλήσουν. Πού θα τον πουλήσουν? Σε κανένα ξένο. Και θα πάρουμε τη γη μας. Τι σου λέω? Οι πλούσιοι τέως μεγαλογεωκτήμονες έχουν σχέδιο. Πρίζουν τον αυτοκράτορα να ανεβάσει τους φόρους και καλά για το καλό του κράτους, ώστε να γονατίσουν οι μικροί αγρότες, να πουλήσουν τον παχτσέ τους όσο και να τον αγοράσουν οι ίδιοι οι πλούσιοι. Και έτσι να πάρουν ξανά κομμάτι-κομμάτι την παλιά μεγάλη τους ιδιοκτησία, που τους την είχαν αφαιρέσει ο αυτοκράτορας Ηράκλειος και οι αυτοκράτορες Ίσαυροι και την είχαν δώσει στους φτωχούς. Και το σχέδιο όντως πετυχαίνει και οι φτωχοί αγρότες όντως γονατίζουν. Και έτσι ο φτωχός βυζαντινός λαός όχι μόνο έχει κουραστεί από τους πολέμους του 600 ως 800, αλλά πλέον δεν έχει λεφτά ούτε να κλάσει, όχι και να αγοράσει πανοπλία και να πάει να σφαχτεί πάλι για το Βυζάντιο. Αυτός είναι ο δεύτερος λόγος για τον οποίο το Βυζάντιο είναι αναγκασμένο να τα βολέψει με τους Βούλγαρους ειρηνικά. Τα 800 λοιπόν είναι η εποχή που παίρνει τα πάνω της η διπλωματία. Ένα μικρό recap του τι συμβαίνει στα 800. Το Βυζάντιο έχει μανούρες με τους Βούλγαρους, ψύχρα με τη Ρώμη και δεν είναι και σε θέση να πολεμήσει. Γιατί οι πλούσιοι έχουν καταφέρει και έχουν χωθεί στα πράγματα και έχουν στριμώξει τον απλό λαό, ο οποίος πλέον είναι και κουρασμένος από τους πολέμους και πιεσμένος οικονομικά. Αν οι Βούλγαροι τα βρουν με τη Ρώμη εναντίον του Βυζαντίου, τον ήπιαμε. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο όχι μόνο να ηρεμήσουμε τους Βούλγαρους, αλλά και να τους απομακρύνουμε από τη σφαίρα επιρροής της Ρώμης. Πρέπει να τους κάνουμε φίλους μας, με όλους τους τρόπους που γνωρίζουμε. Θυμάστε που τα λέγαμε? Δωράκια, βασιλική γάμη με βυζαντινές πριγκίπισσες, ιεραπόστολοι για να κηρύξουν το λόγο του Θεού, τέτοια. Και ειδικά αυτό το τελευταίο δεν είναι καθόλου κακή ιδέα από τη στιγμή που εμπλέκεται η Ρώμη στη μέση. Οι Βούλγαροι, όπως και όλοι αυτοί που είναι ανάμεσα σε εμάς και τη Ρώμη, Σλάβοι, Μοραβοί κτλ., πρέπει να γίνουν Ορθόδοξοι, πριν προλάβει ο Πάπας να τους κάνει καθολικούς. Και έτσι στα 800 έχουμε τον εκχριστιανισμό των Σλάβων. Ακόμα και σήμερα πολλοί Σλάβοι είναι Ορθόδοξοι σαν και εμάς. Όχι γιατί τους αγαπήσαμε, όχι γιατί θέλαμε να τους φέρουμε το φως του πολιτισμού και μαλακίες, αλλά γιατί δεν ήμασταν σε φάση να τους πολεμήσουμε. Τα αδέρφια Κύριλλος και Μεθόδιος από τη Θεσσαλονίκη πηγαίνουν στις σλαβικές χώρες και στη Βουλγαρία και τους φτιάχνουν όχι μόνο θρησκεία, αλλά και γραφή. Το λεγόμενο γλαγολιτικό αλφάβητο από τη σλαβική λέξη γλαγόλ που σημαίνει λόγος. Η Ρώμη φυσικά την ψωνίζει που η Κωνσταντινούπολη χώνεται και της παίρνει το καινούριο παικτάκι μέσα από τα χέρια και τα σπάει με το Βυζάντιο. Ακόμα όχι οριστικά, αλλά το γυαλί έχει ραγίσει. Και αυτό θα το πληρώσουμε πολύ ακριβά σε λίγο καιρό. Όλα αυτά γίνονται τη δεκαετία του 860. Την ίδια δεκαετία έχουμε αλλαγή στην αυτοκρατορική δυναστεία. Το 867 ανεβαίνει μια νέα οικογένεια αυτοκρατόρων, οι Μακεδόνες, που λέγονται έτσι γιατί κατάγονται από εδώ πάνω. Γενικά θεωρούνται από τους καλύτερους αυτοκράτορες του Βυζαντίου. Αυτή δεν είναι καλή οικογένεια, ούτε έκαναν καριέρα με τα λεφτά του μπαμπά. Είναι λαϊκά παιδιά, ταπεινής καταγωγής και πέτυχαν στη ζωή τους χάρη στον τίμιο ιδρώτα τους. Δολοφονίες, συνωμοσίες, φασώματα με τη γυναίκα του αυτοκράτορα, τέτοια. Τίμια πράγματα. Και επειδή και οι ίδιοι ξεκίνησαν από πολύ χαμηλά, συμπαθούσαν τους φτωχούς και θα ήθελαν πολύ να μπορούν να περάσουν και πάλι φιλολαϊκά μέτρα για τα κατώτερα στρώματα. Αλλά στα 800 είναι ακόμα νωρίς για να γίνει αυτό. Οι πλούσιοι τέως γεωκτήμονες έχουν οργανωθεί καλά, έχουν χωθεί στα πράγματα. Και επίσης στην εξωτερική πολιτική ακόμα η διπλωματία κάνει δουλίτσα. Μεταξύ 800 και 900 οι Βούλγαροι κάθονται σχετικά φρόνιμα. Το 900 και το 1000 που θα μπει ξανά το αυγό στον κόλο, εκεί ναι, εκεί οι αυτοκράτορες θα χρειαστούν και πάλι την πλέμπα να πάει να παίξει μάπες για πάρτι τους και θα τις δώσουν πάλι μερικές χάντρες για ηθαγενείς. Παρά τις προσπάθειες του Βυζαντίου να τα βρει με τη Βουλγαρία, ο Τσάρος Σιμεών κάπου στο 900 και ο Τσάρος Σαμουήλ κάπου στο 1000 βάζουν στο μάτι την Κωνσταντινούπολη και απειλούν στα ίσια. Η δυναστεία των Μακεδόνων που ξεκίνησε με βασίλη τελειώνει στο 1000 κάτι επίσης με βασίλη. Ο δεύτερος βασίλης
Υπάρχει λόγος που ονομάζεται Βουλγαροκτόνος. Αφήνει στην άκρη τη διπλωματία και αποφασίζει να ξεμπερδεύει με τους Βούλγαρους μια και καλή. Άρα αποφασίζει να πάει πόλεμο, άρα χρειάζεται τους φτωχούς. Και τους χρειάζεται άμεσα. Γι' αυτό δεν είναι αρκετό να τους δώσει χάντρες για ηθαγενείς. Πρέπει να τους δώσει κάτι πολύ σημαντικό, ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι θα μαλώσει άσχημα με τους πλούσιους. Κυριολεκτικά με το έτσι θέλω, δίνει πίσω στους φτωχούς όλα εκείνα τα μικρά κτήματα που τόσα χρόνια λίγο-λίγο τους έπαιρναν οι πλούσιοι. Και για να μην συνεχιστεί άλλο αυτή η στιαπού με τους υψηλούς φόρους, ο Βασίλειος ο Δεύτερος περνάει τον πιο γαμάτο νόμο της βυζαντινής ιστορίας, το αλληλέγγυον, που είναι και πολύ σως θέμα για τις εξετάσεις. Λοιπόν, εδώ βλέπω έχουμε περάσει ένα νόμο για υψηλή φορολογία. Ναι, χρειαζόμασταν χρήματα. Ποιοι χρειαζόταν χρήματα? Το κράτος. Το κράτος. Και δεν μου λες, όταν οι φτωχοί δεν είχαν να πληρώσουν, τους παίρνατε τα κτήματα. Δεν παίρναμε τίποτα. Τους αγοράζαμε τα κτήματα και μάλιστα σε πάρα πολύ καλή τιμή για εκείνους, ώστε να έχουν και τα λεφτά να πληρώσουν το φόρο. Και μετά τους κάνατε παραδουλεύτρες δικές σας. Αφού δεν είχαν δική τους γη, μετά ναι, δούλευαν στη δική μας. Δεν φτάνει που τους δίνουμε και δουλειά από πάνω, τους φτωχομπινέδες που θα κατέληγαν στη φυλακή για χρέη. Δεν τρέπεσαι, ρε. Ρε, παίρνεις τα κτήματα από τα γειτονάκια σου, από τα πατριωτάκια. Δεν παίρνω τίποτα. Τους αγοράζω τα κτήματα και μάλιστα σε πάρα πολύ καλή τιμή και τους δίνω και δουλειά. Ναι, τους παίρνεις πρώτα την καφετέρια και μετά τους βάζεις να δουλέψουν γκαρσόνια στην ίδια καφετέρια με 2 ευρώ την ώρα ανασφάλιστη. Χάρη τους κάνω. Αν δεν τους αγοράζα τα κτήματα, δεν θα είχαν τα λεφτά να πληρώσουν το φόρο και τώρα θα ήταν φυλακή. Άμα δεν έχουν τα λεφτά να πληρώσουν το φόρο, θα τον πληρώνεις εσύ. Εγώ. Εσύ βέβαια, τι δεν θα στηρίξεις τα γειτονάκια, τα πατριωτάκια σου, δεν θα τα στηρίξεις. Δεν φτάνει που τους αγοράζω τα κτήματα και σε πάρα πολύ καλή τιμή κιόλας. Σκάσε, το έχεις 40 φορές. Όχι, ρε, δεν φτάνει. Γιατί άμα γίνει καμιά φασαρία με τη Βουλγαρία, θα πάρουμε τα χρήματα, θα πάρουμε και τα χτήματα και θα τα βάλουμε στον πάτο μας. Αυτό ήταν πάνω κάτω το αλληλέγγυο. Ο πλούσιος πληρώνει τα χρέη του φτωχού γείτονα. Έτσι το Βυζάντιο στα χιλιάρια, με τη βοήθεια των φτωχών μαζών που και πάλι πηγαίνουν να σφαχτούν για χάρη του, κάνει έναν επιτυχημένο πόλεμο, κατακτά το βουλγαρικό κράτος και φτάνει στο πικ της ιστορίας του. Αντίθετα, η Δυτική Ευρώπη στα χιλιάρια είναι χέσε μέσα. Μετά το σύντομο τσαφ του Καρλομάγνου στο 800, η γη του και οι εγγονοί του έχουν αποδειχθεί ηλίθιοι και ανίκανοι. Οπότε η Δύση έγινε και πάλι το παλιό καλό ρδελομπού, όπου έμπαιναν Γερμανοί, Φράγκοι, Σάξονες, Βίκινγκς, έπαιζαν ξύλο, άρπαζαν φαΐ, άρπαζαν γυναίκες, έχεζαν όπου έβρισκαν και στο τέλος τους έκανε σειρά το Netflix. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο αναπτύχθηκε ένα νέο πολιτικό σύστημα που λέγεται φεουδαρχία. Τι είναι η φεουδαρχία? Αυτό εδώ. Τι γίνεται ρε μαλάκες, άδεια η πόλη, οι υπήκοοι μου που σκατά έχουν πάει. Οι υπήκοοι σου έφυγαν μεγάλα. Γιατί? Γιατί τη μία μέρα πλακώνουν οι Σάξονες και τους παίρνουν το φαΐ, την άλλη πλακώνουν οι Βίκινγκς και τους παίρνουν τις γυναίκες, πόσο να αντέξουν. Και πού πήγαν? Πήγαν στα χωριά τους πάνω στα βουνά. Τι πάνε να κάνουν στα χωριά τους πάνω στα βουνά? Κάθονται εκεί και διακοπάρουν μέχρι να βαρεθούν οι Βίκινγκς και να φύγουν από εδώ γύρω. Σου λέει στο χωριό ποιος θα έρθει, τι να μας κλέψει, 2 κότες έχουν. Ναι, ρε φιλαράκι μου, αλλά σηκώθηκαν και έφυγαν και ούτε φόρους έχουν πληρώσει, ούτε στρατό έχουν πάει, ούτε τίποτα. Απλά έφυγαν. Τι να σας πω, πηγαίνετε στα χωριά τους. Τι λες, μωρέ, τι είμαι εγώ για να τους κυνηγάω στα χωριά, τι Μποφίου και Ζουγανέλη είμαι που κάνουν περιοδίες στα Λουτρά Πόζαρ και στο Φράγμα της Θέρμης και στο River Party. Τι να σας ποντίσετε άλλους βασιλιάδες να πάνε αυτοί να τους βρούνε. Αυτό ήταν μια πολύ γαμάτη ιδέα. Αυτό ήταν φοβερή φλασιά. Εγώ πλάκα έκανα. Όχι, καθόλου πλάκα, φίλε. Αυτό ακριβώς θα κάνω. Γιατί να κάθομαι εγώ μόνος να τους κυνηγάω σε όλο αυτό το ρδελομπού? Θα χωρίσω το κράτος σε μπακλαβά και σε κάθε κομμάτι θα βάλω και από έναν υπάλληλο δικό μου σε φάση μικρός βασιλιάς. Για εγγονός του Καρλομάγνου είστε λίγο τρόμπα. Σταμάτα. Ο Βασίλειος Βουλγαροκτόνος βασιλεύει μέχρι το 1000 κάτι ψηλά. Και όπως είπαμε, η περίοδος του είναι το πικ του Βυζαντίου. Οι Βυζαντινοί νιώθουν τόσο δυνατοί που νομίζουν κυριολεκτικά ότι έχουν πιάσει τον πάπα από τα αρχίδια. Τα σπάνε τελείως με την εκκλησία της Ρώμης, αλλά θα το μετανιώσουν πολύ σύντομα και θα γυρίσουν να γλύψουν εκεί που έφτισαν. Η μεγάλη περίοδος ειρήνης που ακολουθεί τον πόλεμο με τη Βουλγαρία έχει φλωρέψει και πάλι τους Βυζαντινούς. Όπως και στα 800 μετά τον πόλεμο με τους Άραβες, οι Βυζαντινοί πολίτες αρχίζουν να την κοπανάνε από το στρατό, να παίρνουν Ι5 και το κράτος αρχίζει και πάλι να βασίζεται στρατιωτικά στους μισθοφόρους, ξένους επαγγελματίες πολεμιστές. Αυτοί όμως θέλουν χρήματα και αν δεν τους τα δώσεις, μπορούν απλά να στα πάρουν με το ζόρι και μετά να στραφούν και εναντίον σου. Όπως και έγινε. Γιατί το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του Βυζαντίου, τα οικονομικά του, από το 1000 μέχρι το 1200 πάνε κατά διαόλου. Γιατί το Βυζάντιο καταστρέφεται οικονομικά? Οι αυτοκράτορες από το 1000 ως το 1200 δεν ήταν άχρηστοι και ανίκανοι. Ήταν κάτι πολύ χειρότερο. Ήταν γεωκτήμονες. Η πιο γνωστή οικογένεια αυτοκρατόρων αυτής της περίοδου είναι οι Κομνηνοί. Οι Κομνηνοί είναι ιδιοκτήτες μεγάλων εκτάσεων γης που βγάζουν λεφτά από την αγροτική παραγωγή. Και νόμιζαν ότι τα πολλά λεφτά είναι στην αγροτική παραγωγή. Ενώ, όπως είπαμε στην αρχή, το Βυζάντιο
δεν ζούσε από την αγροτική παραγωγή. Ζούσε από τη φοβερή εμπορική θέση του. Όμως οι αυτοκράτορες από το 1000 μέχρι το 1200 είναι τόσο στραβοί που δεν έχουν καταλάβει ή έχουν ξεχάσει ότι τόσους αιώνες κάνουμε ζωάρα μόνο και μόνο επειδή περνάνε οι έμποροι και μας ακουμπάνε ένα 95% από τα κέρδη. Και εδώ γίνεται η μοιραία λάθος κίνηση. Όταν στα χιλιάρια εμφανίζεται ανατολικά ένας νέος εχθρός, οι Σελτζούκοι Τούρκοι, οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες τηρούν πιστά τον κανόνα της επιβίωσης του Βυζαντίου. Να μην δέχεται επιθέσεις και από τις δύο μεριές ταυτόχρονα. Όταν έχουν εχθρό στη μία πλευρά, να κάνουν τα πάντα για να έχουν σχέσεις ειρήνης και φιλίας με το κράτος που βρίσκεται στην άλλη πλευρά. Δυστυχώς, αυτή την περίοδο, στην άλλη πλευρά δεν υπάρχουν ούτε Σλάβοι, ούτε Βούλγαροι, ούτε διάφοροι βάρβαροι που τους ξεγελάς με χάντρες για ηθαγενείς. Δυστυχώς, αυτή την περίοδο, στα αριστερά, υπάρχει η Βενετία, η πανίσχυρη εμπορική πόλη της Ιταλίας και η έδρα όλων εκείνων των εμπόρων που τόσα χρόνια σου ακουμπούσαν το 95% από τα κέρδη και τώρα έχουν την ευκαιρία να πάρουν το αίμα τους πίσω. Η οικογένεια των Κομνηνών, που είναι χεσμένη λόγω των Τούρκων που έρχονται από τα δεξιά, θυμίζω είναι η οικογένεια γεωκτημόνων που νομίζουν ότι τα λεφτά τα δίνει η γη και το εμπόριο το έχουν λίγο στο κλάσιμο. Και τότε κάνουν το μοιραίο λάθος. Για να μπορούν να κρατούν σχέσεις ειρήνης και φιλίας με τη Δύση, παραχωρούν όλο σχεδόν το βυζαντινό εμπόριο στα χέρια των Βενετών. Των ίδιων Βενετών, τους οποίους οι Βυζαντινοί εδώ και τόσους αιώνες εκμεταλλεύονταν. Μετά από λίγο καιρό, οι Κομνηνοί καταλαβαίνουν τι μαλακία έχουν κάνει, αλλά είναι πλέον αργά. Έχεις δοκιμάσει να δώσεις σε ένα παιδί γλυκό ή παιχνίδι και μετά να του το πάρεις πίσω? Όσες φορές οι Βυζαντινοί δοκιμάζουν να πάρουν πίσω τα προνόμια που έδωσαν στη Βενετία, την επόμενη μέρα κιόλας σκάει ο στόλος της Βενετίας για φασαρίες. Οι Βενετοί όχι μόνο ζητούν πίσω όλα τα προνόμια, αλλά και μια γερή πολεμική αποζημίωση. Και τελικά γίνεται αυτό ακριβώς που το Βυζάντιο μια ζωή προσπαθούσε να αποφύγει. Εχθρός δεξιά, εχθρός και αριστερά. Και όσο έχουμε ακόμα κάποια λεφτά, μπορούμε κάπως να τους ηρεμήσουμε. Αλλά με το εμπόριο πεθαμένο, ουσιαστικά ο χρόνος μετράει αντίστροφα. Μέχρι το 1200 το Βυζάντιο ουσιαστικά έχει πέσει. Στο τελευταίο 200 είναι πεθαμένο και δεν το ξέρει. Σάντουιτς ανάμεσα στους Τούρκους από τα δεξιά και σε όλη τη Δυτική Ευρώπη από τα αριστερά. Ερώτηση. Η Δυτική Ευρώπη γιατί τόσα νεύρα με το Βυζάντιο? Φταίει ο καυγάς μεταξύ των εκκλησιών? Απάντηση όχι. Η Δυτική Ευρώπη έχει τόσα νεύρα με το Βυζάντιο απλά γιατί πλέον μπορεί. Κοίτα πώς θα φέρνει η ζωή και την ώρα που εσύ πέφτεις, εκείνη ακριβώς την ώρα τυχαίνει να ανεβαίνει ο εχθρός σου. Ακριβώς εκείνη τη στιγμή που εσύ έχεις μείνει χωρίς γκομενάκι, ακριβώς εκείνη τη στιγμή τυχαίνει να δεις και το μαλακισμένο από το άλλο τμήμα να χαμουρεύεται με το κράς που έχεις από το δημοτικό. Και η σκασίλα γίνεται διπλάσια. Από το έτος 1000 και μετά που το Βυζάντιο πέφτει, από το ίδιο έτος 1000 και μετά η Δυτική Ευρώπη αρχίζει να ανεβαίνει. Γιατί? Θυμίζω για τελευταία φορά. Η Δυτική Ευρώπη ήταν για αιώνες ένα τεράστιο ρδελομπού. Έμπαιναν Γερμανοί, Φράγκοι, Σάξονες, Βίκινγκς, έπαιζαν ξύλο, άρπαζαν φαΐ, άρπαζαν γυναίκες, έχεζαν όπου έβρισκαν και στο τέλος τους έκανε σειρά το Netflix. Μετά το έτος 800 που άφησαν και τις πόλεις και πήγαν να ζήσουν πάνω στα βουνά, εκεί ήρθε και έδεσε. Ενώ στα 800 το Βυζάντιο είχε πανεπιστήμια όπως και οι Άραβες, στη Δυτική Ευρώπη με όλα αυτά που συνέβαιναν, πολύ φυσιολογικά ο κόσμος είχε μείνει ένα μάτσο αμόρφωτοι ντενεκέδες. Και όταν είσαι αμόρφωτος ντενεκές, πιστεύεις ό,τι μαλακία σου πούνε. Οι Δυτικοευρωπαίοι ζούσαν μια ζωή με το φόβο ότι το έτος 1000 θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία. Θα καταστραφεί ο κόσμος, θα έρθει πάλι κατακλυσμός, θα είσαι για μένα οικιβωτός, τέτοια. Όταν πέρασε το έτος 1000 και δεν έγινε τίποτα, ξετσουτσούνησαν. Άρχισαν να γίνονται λίγο πιο τολμηροί με τη ζωή. Σου λέει, έλα ρε, εντάξει, άδικα φοβόμασταν, easy, δεν είναι τίποτα, άλλα καλά. Έλα, ξεκόλα, η ζωή είναι ωραία. Άρχισαν να δοκιμάζουν καινούργια πράγματα, να το ρίχνουν στην επιστήμη, να πειραματίζονται. Και μια μέρα, ρε παιδιά, κάθε χρόνο σιτάρι φτάνει. Σιτάρι, έχει εξαντληθεί το έδαφος, φτάνει. Και τι στο μπέοντα να βάζω? Άκου, αγόρι μου, τα ξέρεις τα στοιχεία? Ναι, τα έχει πει ο παπάς στην εκκλησία. Αέρας, γη, νερό. Όχι αυτά, αγοράκι μου. Τα χημικά στοιχεία. Άζωτο, φόσφορος, κάλιο, τέτοια. Αυτά δεν μας τα έχει πει ο παπάς στην εκκλησία. Καλά, ναι, άκου. Λοιπόν, το σιτάρι για να αναπτυχθεί χρειάζεται άζωτο. Τα φασόλια για να αναπτυχθούν χρειάζονται φόσφορο. Και τα φρούτα για να αναπτυχθούν χρειάζονται κάλιο. Άρα, ένα χρόνο θα βάζουμε σιτάρι, ένα χρόνο θα βάζουμε φασόλια και ένα χρόνο θα βάζουμε φρούτα.
Εντάξει, και δεν θα προλαβαίνει να εξαντληθεί η υγεία από τα θρεπτικά συστατικά της. Τι στον Μπέοντε είναι αυτά τα άζωτο, φόσφορο. Ωραία, μόρφο την τενεκέδες όλοι. Η λεγόμενη τριζωνική καλλιέργεια. 3 ζώνες, 3 διαφορετικές καλλιέργειες. Η επιστήμη έκανε τα μαγικά της και ξαφνικά η Ευρώπη είχε πολύ φαΐ. Και όταν έχεις πολύ και δεν μπορείς να το φας όλο, αυτό που σου περισσεύει, το πετάς. Όχι, το πουλάς. Άρα έχεις εμπόριο. Αλλά για να κάνεις εμπόριο, πρέπει να κατέβεις από τα βουνά και να γυρίσεις πίσω στις πόλεις. Γιατί πάνω στο βουνό δεν μπορεί να ανέβει να σε βρει ο Βίκινγκ, αλλά δεν μπορεί να ανέβει να σε βρει ούτε ο πελάτης. Επομένως, μετά το 1000 οι πόλεις παίρνουν πάλι τα πάνω τους. Όλα αυτά όμως τι σχέση έχουν με το Βυζάντιο? Ο Δυτικοευρωπαίος πλέον στα χιλιάρια έχει λεφτά, έχει αυτοπεποίθηση, αλλά έχει και ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα που ακόμα δεν έχει λυθεί. Τη ληστεία. Πλέον το εμπόριο αφήνει πολλά λεφτά. Οι εμπορικοί δρόμοι πρέπει να είναι ασφαλείς. Δεν μπορείς να αφήσεις ελεύθερους όλους αυτούς τους Γερμανούς, Φράγκους, Σάξονες, Βίκινγκς να παίζουν ξύλο, να αρπάζουν φαΐ, να αρπάζουν γυναίκες, να χέζουν όπου βρουν και μετά να τους κάνει σειρά το Netflix. Γιατί αν είσαι έμπορος και σου έρθει ένας πελάτης και του επιτεθούν όλοι αυτοί, ο πελάτης θα σηκωθεί να φύγει μαζί με τα λεφτά του. Πρέπει λοιπόν για όλους αυτούς τους εγκληματίες είτε να στείλουμε στρατιώτες να τους κυνηγήσουν στα δάση και στα λαγκάδια, και οι στρατιώτες κοστίζουν, είτε να τους δώσουμε μια άλλη απασχόληση ώστε να σταματήσουν να ληστεύουν. Αλλά τώρα αυτούς τι απασχόληση να τους βρεις? Αυτοί δεν ξέρουν να κάνουν και τίποτα. Αυτοί μια ζωή ξύλο παίζουν. Μόνο αυτό ξέρουν να κάνουν. Ξύλο, Ας τους δώσουμε τότε έναν κοινό εχθρό για να πάνε να πλακωθούν με αυτόν, να αφήσουν τον πελάτη μας ήσυχο. Αλλά τώρα τι κοινό εχθρό να δώσεις σε Γερμανούς, Φράγκους, Σάξονες, Βίκινγκς? Όλοι αυτοί δεν έχουν τίποτα κοινό μεταξύ τους. Εκτός βέβαια ότι εντάξει είναι όλοι Ευρωπαίοι. Όπα, μα οι Ευρωπαίοι έχουν έναν κοινό εχθρό, τους μουσουλμάνους. Και ξέρεις τι κάνουν αυτοί? Έχουν υποκατοχή την Ιερουσαλήμ και τους Αγίους Τόπους. Ναι, ο τόπος όπου γεννήθηκε και σταυρώθηκε ο Χριστός είναι σε χέρια μουσουλμάνων. Θα το αφήσουμε έτσι? Όχι! Άντε πάτε παίξτε ξύλο εσείς να κάνουμε εμείς εδώ business χωρίς να σας έχουμε μες στα πόδια μας. Οι σταυροφορίες είναι η μεγαλύτερη αποτυχία της πολεμικής ιστορίας. Συνολικά θα γίνουν 8, θα πετύχει μόνο η πρώτη και οι άλλες 7 θα πάνε άπατες όσο δεν πάει. Και βασικά ο τόπος που γεννήθηκε και σταυρώθηκε ο Χριστός δεν θα περάσει ποτέ ξανά σε χέρια χριστιανών. Θα μείνει για πάντα ever after σε χέρια μουσουλμάνων μέχρι το 1948, που θα δημιουργηθεί το κράτος του Ισραήλ μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο και ο τόπος που γεννήθηκε και σταυρώθηκε ο Χριστός θα περάσει σε χέρια Εβραίων. Για να σας προλάβω, όχι, οι Εβραίοι δεν είναι χριστιανοί. Αντίθετα, οι διωγμοί των Εβραίων για πολλούς αιώνες γίνονταν με τη δικαιολογία ότι αυτοί σταύρωσαν τον Χριστό. Πάμε πίσω στο Βυζάντιο. Στην τέταρτη από αυτές τις 8 σταυροφορίες, το έτος 1203-1204, γίνεται κάτι παράξενο. Οι σταυροφόροι δεν πήγαιναν βέβαια από τη Γαλλία μέχρι τη Μέση Ανατολή με τα πόδια, όχι. Έφταναν στο πιο ανατολικό σημείο της Δύσης, που είναι η Βενετία, και η Βενετία, σαν ναυτική δύναμη, τους πέρναγε απέναντι με τα καράβια. Μόνο που στα 1200 η Βενετία, μην το ξεχνάμε, είναι μεγάλος εχθρός με το Βυζάντιο. Οπότε κάποια στιγμή ο Δόγης, ο βασιλιάς της Βενετίας, ο Ερίκος Δάνδολος, λέει το εξής. Μάγκες, να σας πω λίγο. Το Βυζάντιο μου χρωστάει κάτι εκατοντάδες χιλιάδες χρυσά νομίσματα από την τελευταία μανούρα που είχαμε. Και αν θέλετε να σας πάω στην αποστολή σας, θέλω και εσείς να με βοηθήσετε να κάνω και μια επιθεσούλα στην Κωνσταντινούπολη για να τα πάρω πίσω. Η Κωνσταντινούπολη είναι χριστιανική. Εμείς πάμε να παίξουμε ξύλο με μουσουλμάνους. Έλα μωρέ τώρα κι εσύ. Ο Πάπας θα μας δείρει αν μάθει ότι πήγαμε. Άστο να τον Πάπα, μη σε νοιάζει. Θα τον κανονίσω εγώ τον Πάπα. Θα του πω εκεί πέρα ότι οι Βυζαντινοί είναι ορθόδοξοι, όχι καθολικοί, άρα ότι είναι αιρετικοί, ότι δεν παραδέχονται τον Πάπα σαν αρχηγό της Εκκλησίας, αλλά έχουν βάλει εκεί ένα δικό τους αρχηγό, πατριάρχη, πώς τον λένε. Μη σε νοιάζει, θα τα βρούμε με τον Πάπα. Εσείς μια φορά είστε μαζί μου? Δεν ξέρω τώρα τι είναι. Οκ, όλα καλά. Σε καράβι δικό μου μια φορά δεν μπαίνετε. Να πάτε στη Μέση Ανατολή με τα πόδια. Εντάξει, θα έρθουμε, όλα καλά. Χαλάρωσε. Στο κάτω-κάτω δεν θα μας κάνει κακό να βουτήξουμε κι εμείς κάνα χρυσαφικούλι από την Κωνσταντινούπολη. Και έτσι το 1204 η Κωνσταντινούπολη πέφτει στους Βενετούς και στους υπόλοιπους δυτικούς Ευρωπαίους, τους σταυροφόρους. Και εδώ αρχίζει το τελευταίο 200 της βυζαντινής ιστορίας, όπου στην πραγματικότητα το Βυζάντιο είναι ένα τίποτα. Όταν η Κωνσταντινούπολη πέφτει στους δυτικούς το 1204, η βυζαντινή κυβέρνηση μαζεύει τα πάντα. Έγγραφα, σφραγίδες, φακέλους, διοικητικές υπηρεσίες, ό,τι έχει και δεν έχει,
και ψάχνει να βρει μια καινούργια πρωτεύουσα για να ξεκινήσει από την αρχή. Η Κωνσταντινούπολη ήταν η πόλη που κρατούσε το Βυζάντιο ενωμένο. Με την απώλειά της, το Βυζάντιο σπάει σε 3 μικρά κρατήδια: της Τραπεζούντας, στον εύξηνο Πόντο, της Υπήρου, στη Δυτική Ελλάδα, και της Νίκαιας, μιας πόλης αρκετά κοντά στην Κωνσταντινούπολη, που ήταν και το πιο σημαντικό. Βασικά, κυρίως αυτό το κρατήδιο θα οργανώσει τον αγώνα για να πάρουμε πίσω την Κωνσταντινούπολη. Την Κωνσταντινούπολη θα την πάρουμε πίσω το 1261. Θα την πάρει πίσω ο στρατηγός του κρατηδίου της Νίκαιας, που λεγόταν Στρατηγόπουλος. Δεν κάνω καθόλου πλάκα. Ο Στρατηγόπουλος περνάει σε κάποια φάση από εκεί κοντά από την Κωνσταντινούπολη με το στρατό του και μαθαίνει από τους χωρικούς που μένουν στα γύρω χωριά ότι οι δυτικοί που την έχουν καταλάβει λείπουν όλοι σε μια εκστρατεία και η πόλη μέσα είναι άδεια. Και ο Στρατηγόπουλος λέει: ρε μαλάκες, άδεια είναι. Δεν μπαίνουμε μέσα να την πάρουμε εμείς. Και έτσι έγινε. Η Κωνσταντινούπολη έγινε ξανά Βυζαντινή. Γαματό. Οι Δυτικοευρωπαίοι λοιπόν πήραν τον πούλο. Στα 1300 είμαστε κι εμείς κι αυτοί ένα μάτσο χάλια. Εμείς εντάξει έχουμε μείνει ένα σκατουλάκι στο χάρτη, αλλά και οι Δυτικοευρωπαίοι βλέπουν την καλή περίοδο που ξεκίνησε μετά το 1000 να τελειώνει. Γιατί όλη αυτή η αυθονία σε τρόφιμα και το εμπόριο και τα πολλά λεφτά έφεραν αύξηση του πληθυσμού. Όταν είσαι ευτυχισμένος και σου πάνε όλα καλά, πηδάς αβέρτα. Με αποτέλεσμα, ναι, να παράγουν πολύ, αλλά να τρώνε ακόμα περισσότερο. Οι Ευρωπαίοι έχουν αρχίσει και πάλι να πεινάνε και μάλιστα πεινάνε χειρότερα από πριν, γιατί πλέον είναι και περισσότεροι από πριν. Και όταν πεινάς, έχεις τα νεύρα σου. Και όταν έχεις τα νεύρα σου, ξεκινάνε πόλεμοι. Όπως ο εκατονταετής πόλεμος μεταξύ Αγγλίας και Γαλλίας στα 1300. Και επίσης, όταν πεινάς, ο οργανισμός είναι αδύναμος. Και τότε ξεσπάνε αρρώστιες και επιδημίες. Όπως ο μαύρος θάνατος, η πανούκλα. Η αρρώστια που σκότωσε, κρατηθείτε, έναν στους 4 Ευρωπαίους εκείνη την εποχή. Ποτέ άλλοτε η ανθρωπότητα δεν βρέθηκε τόσο κοντά στο να εξαφανιστεί, ούτε καν με το Β' Παγκόσμιο. Και αφού και εμείς και η Δύση περνάμε κρυσάρα, ποιος βρίσκει την ευκαιρία να παίξει μπάλα? Οι Οθωμανοί. Οι Τούρκοι είναι η μεγάλη δύναμη της εποχής. Οι Οθωμανοί Τούρκοι. Από το όνομα του ιδρυτή τους, του Οσμάν ή Οθμάν. Τα 1300 είναι ο αιώνας τους. Όχι απλώς παίζουν μπάλα, παίζουν Champions League. Και είναι αυτοί που τελικά θα πετύχουν εκεί που όλοι οι άλλοι απέτυχαν. Θα πάρουν οριστικά την Κωνσταντινούπολη και θα καταστρέψουν το Βυζάντιο. Ο αγώνας ανάμεσα σε Οθωμανούς, Τούρκους και Βυζάντιο έληξε με σκορ 3-1. Τα γκολ σημείωσαν το 1-0 για τους Οθωμανούς ο Ορχάν, ο γιος του Οσμάν, ο οποίος το 1326 κατέλαβε την Προύσα και έστησε βάση μέσα στη μούρη της Κωνσταντινούπολης. Το 2-0 έκανε και πάλι για τους Οθωμανούς ο Μουράτ το 1389 στο Κωσυφοπαίδιο, το σημερινό Κόσοβο, όταν έθεσε υπό Οθωμανικό έλεγχο όλη τη Βαλκανική Χερσόνησο. Οι Βυζαντινοί μείωσαν σε 2-1 με τον Ταμερλάνο, ένα δανεικό παικτάκι από τη Μογγολία, που νίκησε τους Τούρκους το 1402 στην Άγκυρα και έσωσε την Κωνσταντινούπολη για 50 χρόνια ακόμα. Το τελικό 3-1 για τους Οθωμανούς διαμόρφωσε ο Μουράτ ο δεύτερος στη βουλγαρική πόλη Βάρνα το 1444, όταν και εξαφάνισε τις ενωμένες δυνάμεις Βυζαντινών και Δυτικοευρωπαίων. Πώς και δέχτηκαν οι Δυτικοευρωπαίοι να βοηθήσουν το Βυζάντιο, αφού 200 χρόνια τώρα σφάζονταν σαν τα σκυλιά? Είπαμε, πλέον ήταν και οι Δυτικοευρωπαίοι και οι Βυζαντινοί στα κάτω τους και οι Οθωμανοί ήταν στα πάνω τους. Δεν ξεχνάμε ποτέ το βασικό κανόνα της εξωτερικής πολιτικής. Όταν ένα κράτος τα πάει καλύτερα και ξεχωρίζει από όλα τα υπόλοιπα, τότε όλα τα υπόλοιπα συνεργάζονται εναντίον του. Οι Δυτικοευρωπαίοι ήξεραν ότι αν πέσει το Βυζάντιο, μετά οι Οθωμανοί θα χτυπήσουν τη δική τους πόρτα. Όπως και έγινε. Τους Ευρωπαίους τους τρόμαζε η μεγάλη δύναμη που αποκτούσαν οι Τούρκοι. Γι' αυτό αποφάσισαν να στείλουν βοήθεια στο Βυζάντιο. Κατά τα λοιπά, ναι, Βυζάντιο και Δυτική Ευρώπη εξακολουθούσαν σταθερά να μισούν ο ένας τον άλλον. Και φυσικά το Βυζάντιο δεν πήρε βοήθεια έτσι απλά. Χρειάστηκε μια τεράστια υποχώρηση το 1438. Ο Γιάννης ο Παλαιολόγος, ο προτελευταίος αυτοκράτορας, υπέγραψε την Ένωση των Εκκλησιών στη Σύνοδο της Φεράρας Φλωρεντίας. Αυτό σημαίνει ότι το Βυζάντιο υποτάσσεται θρησκευτικά στον Πάπα και γυρνάει να γλύψει εκεί που έφτιασε. Αλλά ούτε αυτό έφερε αποτέλεσμα. Η άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453 ήταν κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό. Κανονικά θα έπρεπε να έχει έρθει πολύ νωρίτερα. Η ιστορία εγκυμονούσε την άλωση της Κωνσταντινούπολης για πάρα πολλά χρόνια. Θα έπρεπε να τη λέμε άμβλωση της Κωνσταντινούπολης. Τι έχω πει, ρε? Χαιρέτα μου τον Πλάτωνα.